Τίποτα, είχαν πάρει εξάδες αυγά και πετούσαν. Και το θέμα ποιο είναι? Ότι αυτό που είναι βία, αντικειμενικά είναι βία, θα βγούνε τώρα οι άλλοι τα άμανα με βαλανοποσίτιδα. Τα άμανα. Οι YouTuber για το βωμό λίγων views και θα το επικροτήσουνε και θα πούνε. Ο τύπος έφαγε πριν 2 λεπτά αυγά, ρε μαλάκες. Και είναι αυτό που σας έλεγα πριν, μαλάκες, ότι αμέσως προσπαθεί να βρει μια λογική σε όλο αυτό. Και θα βρει το πιο εύκολο. Η λύση που δεν φταίει αυτός. Η λύση που κάποιος άλλος φταίει γι' αυτό. Κάτι άλλο πιο περίεργο. Ούτε καν φταίνε. Δεν άρχισε να λες, ρε παιδί μου, αυτά τα γαμόμανα, να πει αυτά τα άμανα, όπως λέει τώρα, να πει γαμώ το σπίτι τους, μου πετάνε αυγά, να αρχίσει να τα βρίζει. Όχι, λέει. Θα αρχίσω να βρίζω τους YouTubers που με σχολιάζουνε, μαλάκα. Και πριν λίγο τους απειλούσα ότι θα πάω σπίτι τους. Λογικά είναι λογικό αυτό στο μυαλό του. Λογικά είναι έξυπνο αυτό. Πριν λίγο απειλούσα θα πάω σπίτι, τώρα αρχίζω να τους βρίζω, επειδή λογικά μου πετάξαν αυγά. Λες και τον έβαλα εγώ αυτόν τον τυπά να του πετάξει αυγά. Λες και τον έβαλα ο Καρπούζης. Αλλά κάνεις. Αυτά τα άμανα οι YouTuber υποστηρίζουν την οποιαδήποτε μορφή βίας που τρώω εγώ στα stream για να πάρουν 5-10 φράγκα παραπάνω και νούμερα. Γιατί άμα αυτά τα άμανα παίρναν τη θέση μου. Γιατί εμείς υποκινούμε, ρε μαλάκες. Είναι πολλές φορές που έχουμε πει εδώ πέρα πρέπει να του πετάτε αυγά. Είναι πολλές φορές εδώ πέρα ότι πρέπει να τον τραμπουκίζετε. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές εδώ πέρα. Και πόσο μάλλον για donates το λέμε. Ο τύπος θα φάει τώρα κλίση, ας πούμε, επειδή τρέχει και θα πει ο Καρπούζης τον έβαλε τον μπάτσο. Δεν ξέρω τι φάση. Καταλαβαίνετε ποιους στηρίζετε. Καταλαβαίνετε σε ποιους δίνετε αξία. Σε αυτούς που υποστηρίζουν τον μπούλι και τον τραμπούκο. Ότι εγώ φταίω που αυτοί έρχονται και μου τα κάνουν αυτό το stream. Και αυτοί είναι στο σπίτι τους, στο air condition, κάνουν το βίντεο να κράξουν, να κάνουν fan service στους hater. Και εγώ κάθε φορά που ανοίγω live stream πρέπει να κληθώ να αντιμετωπίσω αυτά. Και άμα πω πώς έχουν τα πράγματα, είμαι ο φαντασιόπληκτος που τα βλέπω περίεργα. Δεν μπορώ να ρωτήσω κάτι. Προχτές δεν του τα ρίχνανε μασόνοι. Ο Legend προχτές δεν του τα ρίχναν μασόνοι, ρε μαλάκα, πληρωμένοι που ξέρουν και από σημάδι που τα λέγαμε. Πιλαράκι, δεν έχεις να ασχοληθείς με τίποτα άλλο. Όχι, Γεωργία. Έχω να ασχοληθώ με τον αγαμάο αυτόν εδώ το YouTuber. Αυτή είναι η ασχολία μου πλέον, Γεωργία. Η δουλειά μου πλέον είναι να γαμάω αυτή την πουτάνα τώρα. Εδώ πέρα. Και Γεωργία, καλώς ήρθες. Πρώτη φορά στα live μου. Λογικά θα σ' αρέσει να γαμάω αυτή την πουτάνα για να σε δω. Γεωργία μου.